Θες να σπουδάσεις στη Ρουμανία? Άκου τι έχω να σου πω. Το τελευταίο διάστημα όταν με καλούν γονείς και μου κάνουν ερωτήσεις, εγώ τις σημειώνω. Και γι' αυτό αποφάσισα να φτιάξω ένα βίντεο το οποίο θα περιλαμβάνει όλες τις σημαντικότερες ερωτήσεις που μου έχουν κάνει μέχρι τώρα. Αν θέλεις να ακούσεις τις απαντήσεις στις ερωτήσεις, μείνε σε αυτό το βίντεο. Αν θέλεις περισσότερες πληροφορίες, κάλεσέ με στα στοιχεία επικοινωνίας που θα βρεις στη λεζάντα. Πολλοί αναρωτιούνται αν αναγνωρίζονται τα πτυχία της Ρουμανίας στην Ελλάδα. Η απάντηση σε αυτή την ερώτηση είναι ναι, αναγνωρίζονται τα πτυχία από τη Ρουμανία και μάλιστα για σχολές όπως ιατρική, οδοντιατρική, κτηνιατρική, η διαδικασία αναγνώρισης είναι αρκετά εύκολη. Είναι ασφαλής χώρα η Ρουμανία για να σπουδάσει το παιδί μου? Ναι, η απάντηση και εδώ είναι ναι. Η Ρουμανία αποτελείται από φοιτητουπόλεις στην κυριολεξία, θεωρείται από τις ασφαλέστερες χώρες της περιοχής. Μπορείς επίσης να συμβουλευτείς και εσύ το Crime Index του 2025, ώστε να το διαπιστώσεις και μόνος σου από τα στατιστικά. Μία από τις σημαντικότερες ερωτήσεις που μου κάνουν οι γονείς αναφέρεται στα δίδακτρα και κυρίως για σχολές όπως οδοντιατρική, ιατρική και κτηνιατρική. Λοιπόν, τα δίδακτρα για αυτές τις σχολές για το ακαδημαϊκό έτος 2025-2026 κυμαίνονται από 5.500 ευρώ το χρόνο έως 11.000 ευρώ το χρόνο για αγγλόφωνες σχολές. Ωστόσο, για να μάθεις περισσότερες πληροφορίες για κάποιο συγκεκριμένο πανεπιστήμιο, θα πρέπει να επικοινωνήσεις μαζί μου στα στοιχεία επικοινωνίας που θα βρεις στη λεζάντα, ώστε να πάρεις πιο συγκεκριμένες πληροφορίες. Άλλη μια ερώτηση που μου κάνουν είναι αν το κόστος ζωής στη Ρουμανία έχει ανέβει περισσότερο τα τελευταία χρόνια. Πράγματι, το κόστος ζωής στη Ρουμανία τα τελευταία χρόνια έχει ανέβει, αλλά δεν πάβει να είναι πιο χαμηλό από χώρες της Δυτικής Ευρώπης. Μάλιστα, σε μικρότερες πόλεις στη Ρουμανία θα μπορούσα να πω ότι το κόστος είναι και αρκετά χαμηλό. Και τώρα ήρθε η ώρα για την πιο σημαντική ερώτηση. Ποια είναι η διαδικασία εισαγωγής στα πανεπιστήμια της Ρουμανίας? Λοιπόν, εδώ δεν έχω συγκεκριμένη απάντηση ή μάλλον έχω. Η διαδικασία εισαγωγής διαφέρει από πόλη σε πόλη και από πανεπιστήμιο σε πανεπιστήμιο. Σε κάποιες πόλεις και σε κάποια πανεπιστήμια η διαδικασία εισαγωγής είναι με εισαγωγικές εξετάσεις, ενώ σε κάποια άλλα βάσει φακέλου υποψηφιότητας. Ωστόσο, για να μάθεις περισσότερα πράγματα τα οποία θα ταιριάξουν ακριβώς σε αυτά που ζητάς και στο προφίλ σου, καλό είναι να επικοινωνήσεις μαζί μου στα στοιχεία επικοινωνίας που έχω στη λεζάντα.